Πλησιάζουνε, μην πάτε. Μη φωνάζεις. Του είπες πώς είσαστε, Μπόζι. Γιατί να τον πούμε πώς είμαστε. Μπρο, γιατί είναι. Μπρο, τώρα του βγάζει νόημα με τέτοιους ανθρώπους, μπρο. Τι ξέρω, ρε, τι. Να του δείξεις όλους τι κάνουν εδώ πέρα και δεν τους έχουν πειράξει. Άμα είσαι ήσυχος, δεν σε πειράζουν. Μπορείς εντωμεταξύ να βγάλεις το stream τέτοιο. Τι. Θυσία. Μπρο, τι μαλακίες λες. Τα κάνουν, να ξέρεις. Προφανώς και όχι. Τι ερώτηση ήταν αυτή, ξέρω εγώ. Δύο! Πώς είναι, είμαστε, μαλάκα ρε? αυτός. 2, 4, 8. Είμαστε 8, μπρο, άκουσέ με. Αχ, γάμο, τα αγκάθια μου, γάμο. Εγώ είμαι. Αεράκι, μην πας. Τι είναι αυτό, ρε. Τι είναι αυτό, ρε. Τι εσύ είσαι, μαλάκα. Θα στους δείξω όλους και φεύγουμε, μόνο αυτό. Θα στους δείξω όλους και φεύγουμε, θα φύγουμε κατευθείαν. Ρε μπρο, μήπως δεν είναι παιχνίδι. Τι? Μήπως δεν είναι παιχνίδι αυτό. Εγώ είμαι. Τι όχι. Αδερφέ. Τι είναι αυτό, ρε φίλε. Έλα, πάμε. Δύο, είμαστε 8, άκουσε με. Εγώ είμαι. Πήγαινε ρε just. Όνομα, ρε, όνομα. Βαγγέλης Φουντούκας. Δεύτερο. Οργίτο! Ενέστο! Πασιάκος. Γιάννης. Όχι, εδώ κοντά είναι, ρε. Εγώ, ρε, μπρο, αυτοί είμαστε και τέλος. Θέλετε να το δείτε ή όχι, να φύγουμε. Τι ερώτηση είναι αυτή, δεν ξέρω, ρε μπρο. Θέλετε να το δούμε ή όχι. Λάκα. Πάμε να φύγουμε, μπρο. Ή πάμε. Προχώρα, just. Προχώρα. Ερχόμαστε! Προχώρα, just. Ερχόμαστε, δεν πειράζουμε. Σε πειράζει. Μην το βαράς, μπρο, βάρα λίγο πιο. Όχι, να το. Εδώ, κοίτα. Γιατί δεν έρχεσαι πιο κοντά. Μπρο! Χριστό! Τρέχα μαλακά, πες just! Φύγε!